the gifting of the fragments of the Parthenon, which have been held in the Vatican museums for more than 2 centuries, shows itself as an ecclesial, cultural, and social gesture of friendship and solidarity with the people of Greece. Προσωπική μου ολοκάρδια ευχή είναι αυτή η πρωτοβουλία να βρει και άλλους μιμητές. Ο Πάπας Φραγκίσκος απέδειξε ότι αυτό είναι και εφικτό και ουσιαστικό. This gesture here and seeing the reaction of so many people, Greek people, to this is a small part of the immense treasure. It would be wonderful if everything could come together in some way. We hope that it will. Thank you. Η σημερινή τελετή που στην ουσία έρχεται να ολοκληρώσει την εξαιρετικά γενναιόδορη χειρονομία του Πάπα Φραγκίσκου, όπως και αυτή η οποία έγινε πριν λίγους μήνες από την κυβέρνηση της Σικελίας και την Ιταλική Δημοκρατία, δείχνουν σαφώς το δρόμο που μπορούμε να ακολουθήσουμε, που μπορούν να ακολουθήσουν όλοι, προκειμένου η ενότητα του Παρθενώνα να αποκατασταθεί στον χώρο που πρέπει να συμβεί αυτό. Και αυτό δεν είναι τίποτε άλλο από την Αττική γη, από την Αθήνα και το Αττικό Φως. Δεν τίθεται θέμα ανταλλαγής. Εμείς θέλουμε να επιστρέψουν τα γλυπτά στον τόπο τους και από εκεί και πέρα ξέρουμε να ανταποδώσουμε τη γενεοδορία των φίλων μας.